Γεια σας, είμαι πάλι εγώ, Jimmy 8 και θα κάνω βίντεο. Το βίντεο αυτό θα είναι για το τέτοιο, θα είναι για το YouTube. Μερικοί μου λένε το YouTube, μερικοί μου λένε ότι το YouTube δεν είναι επάγγελμα. Το YouTube είναι επάγγελμα. Παίρνεις λεφτά και ζώα. Άμα γίνεις πολύ διάσημος, παίρνεις λεφτά. Το YouTube είναι επάγγελμα. Ανοίγουμε άλλο θέμα. Θα κάνω τη γενική συζήτηση 2. Όχι. Θα κάνω τα 3 πράγματα που μισώ 2. 1. Το πρώτο πράγμα που μισώ είναι όταν φορτώνω κάτι στο κινητό μου και μετά θέλει πάλι φόρτος και περιμένω άλλη μία ώρα. Fuck you! Το δεύτερο πράγμα που μισώ είναι όταν χτυπάω το δάχτυλό μου στο τραπέζι και πάντα λέω ότι φταίει το τραπέζι. Fuck you! Το τρίτο πράγμα που μισώ θα είναι κάτι πολύ μεγάλο, πάρα πολύ μεγάλο. Αν δεν μου κάνουν like στο Facebook, στο Viber, στο Twitter, στο Instagram και στο YouTube. Νευριάζω πολύ, γιατί νομίζω τα βίντεο μου είναι φεϊκά. Αλλά δεν ξέρω αν είναι, εσύ το ξέρετε. Λοιπόν, αυτό το βίντεο τελείωσε. Όμως δεν θέλω να κάνω και ένα γενική συζήτηση, θέλω να κάνω και με τους έξω, με τους θα ζητήσω ένα χορευτικό. Θα ζητήσω, να πήρα τη καινούργια μπλούζα για το YouTube σήμερα. Την πήρα μόνο και μόνο για το YouTube αυτή την μπλούζα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Γράψτε μου στα comments τι βίντεο κάνω και αν μπορείτε σας παρακαλώ κάντε like στο βίντεο. Γεια σας, θα κάνω συχνά βίντεο. Το άλλο βίντεο θα είναι με gaming βίντεο. Εντάξει, γεια σας, bye.